Κεφτεδάκια με σάλτσα, σαν τηγανιτά. Έχω μισό κιλό κιμά, αλέθο, κρεμμύδι, μισό καρότο, μια πιπεριά, δυόσμο και μπόλικο μαϊντανό, αλατάκι, αυγό, λίγη μουστάρδα και φρυγανιά. Ανακατεύω. Ίσα να ανακατευτούν τα υλικά, δεν θέλω να τον κουράσω πάρα πολύ τον κιμά. Πλάθω τα κεφτεδάκια μου, έτσι ωραία στρόκυλα. Και βάζω σε αντικολλητικό ταψάκι σιλικόνης και θα τα βάλω στο air fryer γύρω στα 15 λεπτάκια. Όσο ψήνονται στο air fryer έβγαλα σάλτσα σπιτική, θα βάλω μέσα αλάτι, πιπέρι, σκόρδο, σκόνη, θα ρεώσω με λίγο νεράκι και τα τελευταία 2-3 λεπτά θα τη ρίξω και αυτή στο air fryer από πάνω και θα γίνουν έτοιμα σχεδόν. Κοίτα τι ωραία που είναι και ρίχνω και τη σαλτσούλα από πάνω και τα ξαναβάζω για 4-5 λεπτάκια και θα δούμε το αποτέλεσμα παρέα. Έτοιμα.